Ευχαριστήσω για μια ακόμη φορά που ανταποκριθήκατε και στο κάλεσμα του Δήμου Κοζάνης προκειμένου να συμβάλλουμε όλοι μαζί στην καλύτερη ενημέρωση των Δημοτών για οποιοδήποτε θέμα κάθε φορά χρειάζεται αυτό να γίνει. Σήμερα πήραμε την πρωτοβουλία να σας καλέσουμε για μια συνέντευξη τύπου προκειμένου να ενημερώσουμε εσάς αλλά κυρίως τους πολίτες για ένα θέμα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ έντονα εδώ και χρόνια το Δήμο Κοζάνης. Είναι ένα χρόνιο ζήτημα. Δεν είναι τωρινό και προφανώς δεν είναι μόνο του Δήμου Κοζάνης, είναι ένα πρόβλημα συνολικό της ελληνικής κοινωνίας και έχει να κάνει με το ζήτημα που εμείς θα μιλήσουμε για το Δήμου Κοζάνης και τη διαχείριση των αδεσπότων. Έχουν γραφτεί πολλά, έχουν υποθεί πολλά, υπάρχουν κάποιες επιστολές. Εμείς σήμερα δεν ήρθαμε να απαντήσουμε σε μια επιστολή. Δεν ήρθαμε εδώ μας. Δεν θα σας καλέσουμε για να απαντήσουμε σε κάτι ή να καταφερθούμε ένα οτιδήποτε. Αντιθέτως, εμείς σήμερα θέλουμε να ενημερώσουμε για όλα όσα έχουμε κάνει, προκειμένου να διαχειριστούμε το συγκεκριμένο ζήτημα με αποτελεσματικότητα και με την ανάλογη ευαισθησία και σύμφωνα με τον νόμο. Οφείλω να σας πω ότι η κατάσταση ήταν δύσκολη. Ο αριθμός των αδεσπότων στην πόλη είναι αρκετά αυξημένος. Οι αιτίες του φαινομένου αυτού είναι πολλές και χρόνιες και έχουν να κάνουν αφενός από το ότι προφανώς υπάρχει μια μεθοδευμένη, θα έλεγα μια διοχέτευση σκύλων στην πόλη και παρά το ότι επί χρόνια γίνονται στηρώσεις και διαδικασίες, αυτό δεν κατάφερε να έχει αποτέλεσμα. Από την άλλη, εμείς με το που αναλάβαμε την Δημοτική Αρχή και διαπιστώσαμε, το ξέραμε και το πρόβλημα, προχωρήσαμε σε μια σειρά από πράξεις, αλλαγές, διαδικασίες, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε το συγκεκριμένο όπως ορίζει ο νόμος. Και αυτό το οποίο θέλω να γίνει σαφές είναι ότι αυτό έγινε όχι με μια διάσταση ότι απλά εφαρμόζουμε τον νόμο, αλλά το κάνουμε με την ανάλογη ευαισθησία τόσο ως προς τα δέσποτα, αλλά κυρίως ως προς τους ανθρώπους. Γιατί θα πρέπει η πολιτική μας να εστιάζει στην καλή διαχείριση του θέματος και κυρίως να έχει το επίκεντρο τον άνθρωπο και τον πολίτη. Εκτιμούμε ότι δεν είναι ένα πρόβλημα το οποίο μπορεί να λυθεί άμεσα. Δεν μπορεί κανείς ως διαμαγείας να ξεφανίσει τα σκυλιά και δεν είναι και αυτό το λογικό ότι μπορεί να γίνει. Θεωρούμε ότι θα πρέπει να ακολουθεί ένα πρόγραμμα το οποίο ξεκινήσαμε και εκτιμούμε ότι σε βάθος χρόνου θα πρέπει το πρόγραμμα να αρχίσει να περιορίζεται σιγά σιγά. Βέβαια, οφείλω να πω και το εξής, ότι είναι και ζήτημα ευαισθησίας του κάθε ένας από εμάς. Όταν κάποιος ασυνήθως πολίτης αφήνει ένα σκυλί αδέσποτο, το οποίο δεν είναι και στυνωμένο, αυτό αυτόματα μπαίνει σε διαδικασία πολλαπλασιασμού. Και το ένα σκυλί σήμερα, σε ένα χρόνο μπορεί να γίνει 15 και 20 σκυλιά. Άρα χρειάζεται και ένα πλαίσιο κοινωνικής ευαισθησίας. Όπως θα σας εξηγήσει το Δήμαρχος αναλυτικά, θα σας πει αναλυτικά μάλλον και το τι πράγματα έχουν γίνει στην προσπάθεια να βελτιωθεί το ζήτημα της διαχείρισης και στο καταφύγιο του Δήμου, το οποίο είναι από τους Δήμους που έχει καταφύγιο και αυτό οφείλουμε να το πούμε, δεν είναι από όλοι οι Δήμοι καταφύγιο, και στο κομμάτι των στηρώσεων, των επανεντάξεων της φροντίδας των ζώων και στο κομμάτι της μέρημνας για την τροφή και το νερό που πρέπει να δίνουμε στα ζώα και στο κομμάτι της ευαισθητοποίησης της κοινωνίας. Είναι ένα πολυδιάστατο ζήτημα το οποίο απαιτεί τη συντονισμένη προσπάθεια από όλους. Και εμείς από την αρχή ζητήσαμε την συντονισμένη συνεργασία από όλους όσους εμπλέκονται και εκτιμούμε ότι έχουμε κάνει αρκετά ζητήματα για το συγκεκριμένο θέμα. Αυτά από μένα. Καταρχήν, αν χρειαστεί θα επανέλθω και στις ερωτήσεις, εισαγωγικά. Επειδή μας μπορεί να είσαι πιο σκεφτεί. Ναι. Εγώ να σας πω τι κάναμε από πέρυσι που αναλάβουμε ως Δημοτική Αρχή. Επειδή πραγματικά το ζήτημα των αδέσποτων είναι ένα ζήτημα που ταλαιπωρεί όχι μόνο το Δήμο Κοζάνης, αλλά το σύνολο των Δήμων στην Ελλάδα, ήρθαμε σε επαφή και με άλλους αντιδημάρχους για να δούμε πώς διαχειρίζονται αυτό το πρόβλημά τους. Διαπιστώσαμε ότι είναι ένα ζήτημα που δεν είναι εύκολα διαχειρίσιμο. Γι' αυτό ξεκινήσαμε από το αυτονόητο. Ξεκινήσαμε με προγράμματα φιλοζωίας στα σχολεία με στόχο την ενημέρωση της μικρής ηλικίας και γι' αυτό το λόγο επισκεφθήκαμε 22 δημοτικά κινητιαγωγεία του Καλλικρατικού Δήμου. Η ανταπόκριση ήταν πάρα πολύ καλή και οι μαθητές για πρώτη φορά άκουγαν πράγματα τα οποία πιθανόν δεν ήταν σε θέση να τα γνωρίζουν γιατί κανένας δεν τους είχε ενημερώσει.
σε αυτό ποντάρουμε πάρα πολύ και είναι ένα ζήτημα το οποίο, με το οποίο θα ασχοληθούμε και στο μέλλον. Δηλαδή, και στη φετινή σχολική χρονιά, εμπλουτισμένο το πρόγραμμα που κάναμε πέρυσι, θα το ξαναξεκινήσουμε σε συνεργασία και με άλλους φορείς όπως το κάναμε και πέρυσι. Ένα αυτό. Ένα δεύτερο, επειδή στο μεσοδιάστημα μέχρι και τη λήξη των προηγούμενων συμβάσεων δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι επιπλέον, φροντίσαμε να λειτουργήσουμε όσο επέτρεπαν οι προηγούμενες συμβάσεις, πυροσβεστικά θα έλεγα. Με το που τέλειωσαν οι προηγούμενες συμβάσεις, οι οποίες είχαν υπογραφεί από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και οι συμβάσεις αυτές τέλειωσαν τον Ιούνιο του 2015, υπογράψαμε συμβάσεις με νέα άτομα που διαχειρίζονται το καταφύγιο αδέσποτων ζώων, ένα άτομο το οποίο έχει στη φροντίδα, την φροντίδα και την επιμέλεια του καταφυγίου και των ζώων και ένα δεύτερο άτομο το οποίο είναι στην περισυλλογή. Επιπλέον προσθέσαμε έναν υπάλληλο του Δήμου ως οδηγό στο αυτοκίνητο της περισυλλογής. Εκτός από αυτό όμως, το σημαντικότερο είναι ότι καταφέραμε να κάνουμε μία σύμβαση με κτηνίατρο, η οποία με μικρότερο κόστος, ελάχιστα μικρότερο κόστος σε σχέση με τη συμβάση των προηγούμενων κτηνίατρων, η σύμβαση αυτή δίνει τη δυνατότητα να διαχειριστούμε πολύ μεγαλύτερο αριθμό ζώων. Δηλαδή, οι συμβάσεις που είχαν οι προηγούμενοι κτηνίατροι ήταν της τάξεως των 24.000 ετησίως, με υποχρέωση να περιθάλπουν, να στηρώνουν και τέλος πάντων να διαχειρίζονται 168 αδέσποτα. Η καινούργια σύμβαση είναι της τάξης των 22.500 ευρώ και ο αριθμός των ζώων από 168 έχει ανεβεί στα 235. Αυτό σημαίνει ότι με μεγαλύτερη ευκολία μπορούμε να κινηθούμε στον τομέα των στηρώσεων και των σημάσεων. Και δεδομένων των άθλιων οικονομικών της τοπικής αυτοδιοίκησης, αυτό μέχρι έναν βαθμό μας λύνει τα χέρια. Εδώ θέλω να πω και το εξής. Πολλοί συμπολίτες έχουν την αίσθηση ότι η διαχείριση των αδέσποτων γίνεται με κονδύλια ευρωπαϊκά ή προγράμματα κλπ. Η διαχείριση των αδέσποτων γίνεται με ίδιους πόρους του Δήμου. Ο Δήμος Κοζάνης για το 2015 έβαλε στον προϋπολογισμό 90.000 για τη διαχείριση όλου του πακέτου που λέγεται διαχείριση αδέσποτων ζώων. Και τι περιλαμβάνει αυτό. Περιλαμβάνει την περισυλλογή, την εξέταση στον κτηνίατρο, στήρωση, εμβολιασμό από παρασίτωση, σήμανση, δεν θυμάμαι το είπα. Από εκεί και πέρα τα ζώα μπαίνουν στο καταφύγιο, περιθάλπονται για 3-4 μέρες ή 5 και μετά, βάσει νόμου, τα ζώα πρέπει να επανενταθούν. Τώρα, όσον αφορά στις επανεντάξεις, η υπεύθυνη για τις επανεντάξεις είναι μια πεντομελής επιτροπή, στην οποία ο Δήμος συμμετέχει μόνο με ένα μέλος. Οι αποφάσεις που παίρνονται για την πορεία των ζώων, όχι μόνο για τις επανεντάξεις, αλλά και για την πορεία της ζωής τους, αν και εφόσον είναι άρρωστα ή γέρικα ή επιθετικά, την πορεία της ζωής τους αποφασίζει η πεντομελής επιτροπή. Η πεντομελής επιτροπή όμως πρέπει να έχει ομόφωνη απόφαση. Σε περίπτωση που δεν έχει ομόφωνη απόφαση, τα ζητήματα παραπέμπονται σε τριμελή επιτροπή, η οποία αποτελείται από τρεις κτηνιάτρους. Αυτή τη στιγμή η τριμελής δεν μπόρεσε να λειτουργήσει, γιατί ενώ ο Δήμος έχει διαθέσει ένα κτηνίατρο στην τριμελή, το ίδιο και η δημόσια κτηνιατρική της περιφέρειας, ζητήσαμε το φιλοζωικό σωματείο να μας δώσει ένα κτηνίατρο από το Μάρτιο ακόμη, να μας υποδείξει, και παρόλο που κάναμε δύο φορές έγγραφο, μέχρι στιγμής δεν μας έχει δώσει όνομα κτηνιάτρων, με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να λειτουργήσουμε την τριμελή επιτροπή. Κάτι που θέλω επιπλέον να συμπληρώσω στο ζήτημα της ευαισθησίας από τη μεριά του Δήμου είναι η τοποθέτηση ταϊστρών. Λίγοι είναι οι Δήμοι οι οποίοι έχουν πάει ένα βήμα παραπέρα και ασχολούνται πραγματικά με την ευζοία των αδέσποτων. Εμείς εδώ και κάμπουσο καιρό ζητήσαμε ταΐστρες. Το τοπικό συμβούλιο της Κοζάνης μας έδωσε ταΐστρες και τώρα είμαστε στη διαδικασία της τοποθέτησής του. Η τοποθέτηση αυτή θα γίνει με συγκεκριμένο σχεδιασμό. Ένας λόγος για τον οποίο αργήσαμε ήταν ότι δεν ήταν ζήτημα ότι δεν είχαμε έναν άνθρωπο να πάει να τοποθετήσει την ταΐστρα ή ξέρω εγώ ένα συνεργείο. Έπρεπε να γίνει με ένα σχεδιασμό πολύ προσεγμένο, που αυτός να διαφυλάσσει και την ευζοία των αδέσποτων, αλλά ταυτοχρόνως και την ηρεμία των συμπολιτών μας. Γιατί κάποια σημεία που μας είχαν υποδείξει τα φιλοζωικά σωματεία ήταν μέσα στον αστικό ιστό
Και ήταν σημεία από τα οποία κατά καιρούς παίρναμε παράπονα από περίοικους. Οπότε ήταν αδύνατο να τοποθετήσουμε τις θέσεις εκεί. Έπρεπε να κάνουμε έναν άλλο σχεδιασμό. Με βάση αυτό το σχεδιασμό, λοιπόν, θα τελειώσει η τοποθέτηση των ταϊστρών και τα σημεία. Έχει ξεκινήσει. Ναι, γι' αυτό λέω ότι θα τελειώσει. Και θα σας ανακοινώσουμε τα σημεία που τις έχουμε τοποθετήσει. Ένα Δήμο παραπέρα, όχι ένα Δήμο, ένα Δήμο παραπέρα. Ένα Δήμο. Ένα Δήμο. Ο Δήμος μας έχει κάνει ένα Δήμο παραπέρα. Ένα Δήμο παραπέρα. Τα σημεία όμως πώς θα αντοπίζετε, γιατί είναι στιγμή που βρίσκονται έστω πράγματα. Δηλαδή θα βρίσκονται και τα σημεία που βάλετε τις θέστρες. Δηλαδή κάτω στον κόμβο, στην κεντρική πλατεία. Είναι σημεία συγκεκριμένα που βρίσκουμε μεγάλη. Εμείς έχουμε σαν στόχο στην παρούσα τουλάχιστον φάση, λόγω του υπερπληθυσμού των ζώων μέσα στην πόλη και επειδή τα παράπονα των συμπολιτών μας είναι πάρα πολλά. Έχουμε σαν στόχο σε πρώτη φάση τα αδέσποτα να πάνε λίγο παραέξω από την πόλη. Και όταν λέω παραέξω, δεν εννοώ να τα βγάλουμε στα βουνά ή ξέρω εγώ κάπου όπου δεν μπορεί να προσεγγίσει κάποιος για να τα ταΐσει. Θα τα βγάλουμε περιμετρικά της πόλης σε σημεία που δεν ενοχλούν όχι μόνο τους κατοίκους αλλά και ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να κάνουν ένα περίπατο. Γιατί κατά καιρούς έχουμε ακούσει καταγγελίες και παράπονα από ανθρώπους που περπατούν γύρω-γύρω από την πόλη, πολύ κοντά όμως στην πόλη και οι οποίοι έχουν δεχθεί επιθέσεις. Αυτό πρέπει να το αποφύγουμε. Και για να το αποφύγουμε, επιλέξαμε με πολύ προσοχή και πολύ επιμέλεια συγκεκριμένα σημεία τα οποία δεν θα ενοχλούν κανέναν και ταυτοχρόνως θα είναι εύκολο προσεγγίσιμα για όποιο φιλόζο θα θέλει να βάλει τροφή. Όμως, παρόλα αυτά, εκτός από αυτό, ο Δήμος κάθε μέρα θα κάνει δρομολόγιο στα συγκεκριμένα σημεία, θα γεμίσει τις ταΐστρες και τις ποτίστρες, ούτως ώστε να είμαστε σίγουροι ότι τα δέσποτά μας θα είναι ταϊσμένα. Περίπτωση να μειωθεί ο αριθμός των αδέσποτων υπάρχει? Περίπτωση να μειωθεί ο αριθμός των αδέσποτων υπάρχει, αν και εφόσον οι συμπολίτες μας μπουν σε διαδικασία να στηρώνουν τα ζώα τους και να μην τα εγκαταλείπουν. Μέχρι τότε. Δεν νομίζω. Μία διευκρίνηση. Επειδή είπατε ότι τα ίστρες θα βγουν περιμετρικά από ό,τι αντιλαμβάνομαι τις πόλεις, τα αδέσποτα θα είναι σε θέση να βρίσκουν τις ταΐστρες προκειμένου να. Ναι. Κάναμε ένα σχεδιασμό, τον οποίο θα καταθέσουμε στην Πενταμελή Επιτροπή και θα την παρακαλούσαμε να δεχτεί το σχεδιασμό αυτό για τις επανεντάξεις των ζώων να γίνονται κοντά στα σημεία αυτά που είναι οι ταΐστρες. Είπατε ότι καταφέρατε να έχετε μειωμένο κόστος στην πρόσληψη κοινιάτων σε σχέση με την προηγούμενη δημοτική αρχή. Αυτό δεν έγινε μέσω διαγωνισμού, πώς έγινε? Όχι, με ανάθεση έγινε. Α, έγινε με ανάθεση. Είναι 22.500, είναι με ανάθεση. Γιατί? Γιατί είναι με ανάθεση. Η ανάθεση έγινε πρώτον για διευκόλυση, γιατί το πρόβλημα ήταν πάρα πολύ επίγον, δηλαδή έπρεπε μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να βρούμε κάποιο κτηνιάτικο να διαχειριστεί το ζήτημα. Ο αριθμός των ζώων, τον οποίο καλούνταν οι προηγούμενοι βάσει της σύμβασής τους να περιθάλψουν, ήδη είχε εξαντληθεί, δηλαδή τα 168 ζώα που περιείχαν οι συμβάσεις των δύο προηγούμενων είχαν εξαντληθεί, οπότε ήταν ζήτημα άκρος επίγον να βρεθεί η κτηνίατρος εδώ και τώρα για να αρχίσουμε να στηρώνουμε. Ένα αυτό και ένα δεύτερο, δεν έγινε αδίαστα, δηλαδή τον πρώτο κτηνίατρο που βρήκαμε μπροστά μας, κάναμε μια έρευνα αγοράς, μάθαμε τιμές από διάφορους κτηνίατρους, ρωτήσαμε σε άλλους δήμους πόσο έχει η στήρωση ή ξέρω εγώ ο εμβολιασμός βάσει των συμβάσεων που είχαν και οι άλλοι δήμοι. Καταλήξαμε ότι η τιμή που μας προσφέρθηκε από τη συγκεκριμένη κτηνίατρο ήταν άκρως συμφέρουσα για το Δήμο και ταυτοχρόνως πολύ καλή και για τις παρουθέστες. Οπότε στην παρούσα φάση κάνουμε μία εξάμηνη σύμβαση η οποία περιλαμβάνει 22.235 ζώα. Μετά τη λήξη της οποίας θα γίνει διαγωνισμός. Μετά τη λήξη της οποίας θα το δούμε. Να ρωτήσω και κάτι ακόμα. Μετά τη λήξη της οποίας, δηλαδή, υπάρχει πρόσφυγη να ξαναγίνει. Μετά τη λήξη της οποίας θα το δούμε πώς θα το διαχειριστούμε. Σας το λέω αυτό γιατί θα δούμε δηλαδή, συνολικότερα. Δηλαδή, υπάρχει διαγωνισμός ούτε και μετά τη λήξη. Όχι. Θέλω να σας πω κάτι άλλο. Δεν μπαίνει το ζήτημα απλά διαγωνισμός ή ανάθεση. Θα δούμε συνολικότερα πώς θα διαχειριστούμε το ζήτημα των αδεσπότων. Με όσο ορίζει ο νόμος. Αυτό λέω. Να ρωτήσω, είπατε, ένα άτομα έχετε προσλάβει για να. Ένα άτομο. Ένα. Δύο άτομα. Ένα για την. Ένα για τον. Δεν το ζητούμενο αυτό. Το ζητούμενο είναι πόσα ζώα διαχειρίζεστε την ημέρα, ανοίχτε την εικόνα και όσον αφορά τουλάχιστον τον κλειστό χώρο του καταφύγιο. Θα σας πω αμέσως. Οι θέσεις των ζώων είναι 50. 50 θέσεις. Για 50 θέσεις υποχρεούται ο Δήμος να έχει ένα κτηνίατρο. Το τελευταίο διάστημα όμως, λόγω του ότι οι πενταμελείς δεν
συγκλήθηκε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Αυτή τη στιγμή είναι πάρα πάρα πολλά τα ζώα. Είναι υπεράριθμο το καταφύγιο. Πόσο καλούμαστε, κανονικά 50 ζώα πρέπει να έχουμε κάθε μέρα που μπορούμε να διαχειριστούμε. Αυτή τη στιγμή όμως κανονικά είναι πολύ μεγάλο. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Έχουν αποσυρθεί τα μέλη των φιλόζων από την Πενταμελής, ναι, έτσι. Ναι. Άρα αυτή δεν μπορεί να συνεδριάσει. Και πώς μπορεί να γίνει αυτό, γιατί δεν γίνεται, άμα δεν θέλουν ποτέ να φέρουν κάποιον. Να σας πω, νομίζω ότι ο Δήμαρχος έχει τη δυνατότητα να συγκαλέσει, να ορίσει καινούργια πενταμελή, ένα αυτό, και ένα δεύτερο, μια συζήτηση που είχα χθες πάνω στον στην Ομαρχία με τον κύριο Γακίδη, τον Διευθυντή της Δημόσιας Κοινωνικής, μου είπε ότι η πενταμελής μπορεί να λειτουργήσει κανονικά εφόσον έχει πλειοψηφία. Είναι τριμελής αυτή τη στιγμή. Οπότε έχει απαρτία. Οπότε μπορεί. Άρα θα προχωρήσουμε σε τέτοια διαδικασία. Ερώτηση προς τον Δήμαρχο. Το επόμενο διάστημα θα γίνει μια προσπάθεια άμεσα να επανασυγκροτηθεί η τριμελής επιτροπή. Εμείς, πενταμελής, συγγνώμη, θεωρούμε ότι πρέπει η πενταμελής να λειτουργεί συνολικά ως πενταμελής επιτροπή και να υπάρχουν εκπρόσωποι των φορολογικών συμβουλίων. Γι' αυτό θα γίνει μια προσπάθεια γρήγορα και άμεσα να συνέλθουν και να συμμετέχουν εκπρόσωποι φιλοζωικού σωματείου, ώστε να μπορέσει να λειτουργήσει γρήγορα η Πενταμελής Επιτροπή. Δεν θεωρώ ότι η κίνηση της αποχώρησης από την Πενταμελή Επιτροπή ήταν μια κίνηση που διευκόλυνε πράγματα. Και το λέω με πάση ειλικρίνεια και με πολύ καλή διάθεση. Μάλλον το περιέπλεξε παραπάνω. Ευθύνη δική μου είναι να επανασυστήσω από την Πενταμελή, ή τουλάχιστον να τη θέσω στην λειτουργία. Το επόμενο διάστημα θα ξεκινήσει να συνεχίσει. Το ζητούμενο είναι αν δεν συμφωνήσει η φιλοζωική, αν και μετά προκύπτει θέμα για τη σύσταση της Επιτροπής. Αυτό θέλω να μάθω. Λέω, θα υποείσαι, έχετε την ευκαιρία νομικά να συστηθεί να συστηθεί η Επιτροπή ή θα αναμένετε την καλυθέληση των φιλοζωικών να την ενώσουν. Εγώ μένω πάνω. Τι μπορεί να γίνει. Έχουμε τη δυνατότητα να καλέσουμε φιλοζωικά σωματεία από την Περιφερειακή Ενότητα. Είμαστε τώρα σε μια διαδικασία διερεύνησης άλλων σωματείων εκτός Δήμου, τα οποία θα μπορούσαν όντως να μας παραχωρήσουν ένα άτομο. Εάν και πόσο το δικό μας φιλοζωικό δεν δεχτεί την εκπροσώπησή του στην Πενταμελή. Από εκεί και πέρα θα διερευνήσουμε, ήδη κινούμαστε με το Υπουργείο, να δούμε γιατί πραγματικά ο νόμος, ο 4039 και με την τροποποίηση του 14, έχει πάρα πολλά κενά. Και όσον αφορά την λειτουργία της πενταμελούς και της τριμελούς, αλλά και όσον αφορά την διαχείριση των ζώων από τους ιδιοκτήτες τους, και εννοώ το κομμάτι των στηρώσεων, γιατί ο νόμος, ας πούμε, και εδώ φαίνεται ένα κενό μεγάλο, δεν αναγκάζει τους ιδιοκτήτες να στηρώνουν τα ζώα τους, αναγκάζει μόνο για τσιπάρισμα και κτηνιατρική περίθαλψη. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα, γιατί αν πραγματικά ο νόμος κάλυπτε αυτό το κενό της στήρωσης, αυτόματα, μέσα σε λίγα χρόνια θα έχουμε πολύ μειωμένο ρυθμό ζώων. Και επειδή αντιλαμβάνομαι ότι η στόχευση του Δήμου θα αλλάξει σε ένα διάστημα από τώρα, επειδή είπε η αντιδήμαρχος ότι θα μελετήσετε το πώς θα κινηθείτε. Ναι. Υπάρχει κάποια στόχευση να κινηθείτε διαφορετικά, να γίνει κάποιο μεγάλο καταφύγιο ενδεχομένως, να πάρετε κάποια κονδύλια. Δεν ξέρω αν υπάρχουν δυνατότητες. Αυτό είναι σκέψεις προς το παρόν. Είναι σκέψεις. Δεν έχουμε καταλήξει κάποιο σχεδιασμό, γι' αυτό και δεν. Ας πούμε, είναι άκερο να πούμε οτιδήποτε σήμερα. Είναι σκέψεις διάφορες. Διερευνούμε και άλλους Δήμους πώς διαχειρίζονται τα αδέσποτα, όχι μονάχα με μεμονωμένα άτομα, αλλά πιθανόν με κάποιες κινσέπ ή ξέρω εγώ με κάποιο άλλο τρόπο. Αλλά αυτό είναι σε ένα στάδιο έτσι προβληματισμού περισσότερο και λιγότερο σχεδιασμού. Μια αφορμή και την Πενταμελή και και αν μπορείτε για τη διαφοροποίηση αυτή, είναι τόσο σημαντικές οι διαφορές μεταξύ του Δήμου και των φιλοζωικών εταιριών, της εταιρείας του Αγγίζου, γιατί αυτή είναι απάντηση. Είναι τόσο σημαντικές οι διαφορές. Θέλω να πω το εξής και το λέω με πολύ ειλικρίνεια, δεδομένου ότι με τους ανθρώπους του Αγγίζου, εγώ τουλάχιστον και σαν δημοτικό σύμβουλος, αλλά και σαν παλιό μέλος του σωματείου, είχα μια πολύ καλή συνεργασία. Θέλω να είναι ξεκάθαρο ότι από την αρχή της θητείας μας, η Δημοτική Αρχή και η Αντιδήμαρχος, αλλά και εγώ προσωπικά, κάναμε πάρα πολλές προσπάθειες και θέλω αυτό, νομίζω ότι δεν νομίζω ότι κανείς θα το αφισβητήσει, προκειμένου να εξασφαλίσουμε ένα καλό πλαίσιο συνεργασίας με το φιλοζωικό σώμα. Αναγνωρίζουμε τις προσπάθειες και του ίδιου του φιλοζωικού σωματείου και την αγάπη τους για τα σκυλιά και τον αγώνα που κάνουν.
υπήρχε μια διάσταση αντίληψης των πραγμάτων, περισσότερο, και η οποία δυστυχώς καμιά φορά δημιουργούσε πρόβλημα επικοινωνία. Εγώ παρόλα αυτά, και νομίζω θα συμφωνήσει και ο Δήμαρχος, είμαστε υποχρεωμένοι από τη φύση μας να το κάνουμε αυτό. Είμαστε ανοιχτοί σε οποιαδήποτε συνεργασία. Και παραμένουμε, γιατί έτσι πρέπει να είμαστε. Των πραγμάτων είμαστε ανοιχτοί στη συνεργασία, προκειμένου να καταλάβουμε όμως ότι αυτός ο στόχος, ο βασικός στόχος είναι η ευζοία των ζώων και η καλή ποιότητα ζωής των ανθρώπων. Είναι οι δύο άξονες, οι δύο στόχοι μιας κοινής προσπάθειας. Οπότε, εγώ προφανώς, αντιδήμαρχε, είμαστε ανοιχτοί σε συνεργασία και με το φιλοζωικό σωματείο και με το οποιοδήποτε άνθρωπο που θέλει να συμβάλλει σε αυτήν την κατεύθυνση. Αλλά ο Δήμος έχει από τον νόμο την αποκλειστική ευθύνη καταρχήν της στήρησης του προγράμματος, της διαχείρισης των αδέσποτων και μάλιστα έχει και ευθύνες ποινικές. Όχι ότι αυτό είναι το πρωτεύον, αλλά έτσι, να δώσουμε μια διάσταση της πραγματικότητας σε περίπτωση που το πρόβλημα πάνε καλά. Πρώην αντιδήμαρχοι και το δικό μας Δήμο έχουν ευθύνες με την δικαιοσύνη, πιθανόν και είναι αντιδήμαρχος να έχει. Αυτό για να καταλάβουμε λίγο την πίεση. Και η πίεση από την κοινωνία για αυτό το θέμα είναι μεγάλη. Και σε μένα και στην αντιδήμαρχο και στην επιδιδίκηση του Δήμου και είναι κατανοητή και λογική. Είμαστε ανοιχτοί λοιπόν σε μια συνεργασία με τον οποιοδήποτε επιθυμεί να συνεργαστεί μαζί μας, προκειμένου να λύσουμε το θέμα. Υπάρχει κάποια λογική σχολή.